Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Αξιότιμη κυρία εκπρόσωπε του Πρόεδρου της Ελληνικής Κυβέρνησης, κυρία Μητσοτάκη, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, τώρα εκ του μακρόθεν μας ακούν. Dear President of EFA European Europe Sea Committee, Professor Dr. Connie Anthony, αξιότιμοι συνάδελφοι και φίλοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή, και εγώ προσωπικά, στη σημερινή εκδήλωση για τα 15 χρόνια της λειτουργίας του Ευρωψή στη χώρα μας. Τώρα η ιστορία αυτή θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω την επόμενη διαφάνεια, δεν ξέρω πώς. Μάλιστα, εντάξει. Τώρα δεν είμαι και τόσο... Θα μου επιτρέψετε τώρα να ξεκινήσω από μια προσωπική εμπειρία και βίωμα το 1993, τα παλιά, πολύ παλιά χρόνια. Εδώ. Είχαμε πάει τότε, είχαμε πρωτοεκλεγεί εδώ στο Σύλλογο και είχαμε πάει συμμετείχαμε στο συνέδριο της ψυχολογίας της ΕΦΠΑ που κάνει κάθε 2 χρόνια σε μια πρωτεύουσα της Ευρώπης. Αυτό ήταν στη Μανδρίτη. Εκεί την περίοδο, κατά τη διάρκεια της δεξίωσης, κάθισα τυχαία με έναν συνάδελφο από τη Γερμανία, Γερμανός ήταν. Οπότε εκεί στην κουβέντα, το ρωτάω, τώρα τι έχετε πάθει και θέλετε, το ευρωπαϊκό δίπλωμα, λεγόταν δίπλωμα τότε, τι έχετε πάθει και θέλετε να φτιάξουμε αυτό το δίπλωμα το ευρωπαϊκό. Μου λέει το εξής, και εγώ τα ακούω για πρώτη φορά, μου λέει, κοίταξε να δεις, χάνουμε θέσεις εργασίας, τώρα αυτό ήταν το 1993, χάνουμε θέσεις εργασίας από τους όμορους κλάδους, από τους ψυχιάτρους που μπορούν και έχουν και δίνουν και τα φάρμακα, από τους δασκάλους και καθηγητές που είναι στα σχολεία, είναι μέσα εκεί, και από τους managers, οι οποίοι κάνουν μερικά μαθήματα ψυχολογίας και μπαίνουν και καλύπτουν τις θέσεις. Εμείς εδώ, αυτό το κενό, την έλλειψη δηλαδή, αυτή τη δυσκολία εδώ που έχουμε, πρέπει να την καλύψουμε. Λέω, καλά, λέω, και γιατί υπάρχει αυτή η δυσκολία. Λέει, ο λόγος είναι ότι τα πανεπιστημιακά προγράμματα είναι κάθε πανεπιστήμιο και το δικό του πρόγραμμα. Επίσης, τα επαγγελματικά, πώς να το πούμε, οι επαγγελματικές εφαρμογές δεν είναι και τόσο συγκεκριμένες. Δεν ξέρει. Δηλαδή, ο ψυχολόγος είναι ένας άνθρωπος, όπως λέγαμε παλιά, με τα χέρια στις τσέπες. Δηλαδή, ότι πάει δεν έχει κάποια τεχνική ή κάποιο ιδιαίτερο τρόπο να εφαρμόσει την επιστήμη. Οπότε αυτά τα πράγματα πρέπει να συγκεντρωθούν, να γίνουν πιο αξιόπιστα και πιο συγκεκριμένα. Και αυτό το πράγμα σκοπεύει το Ευρωψή. Τι έγινε λοιπόν? Θέλω να πω ότι εκεί βέβαια την περίοδο εμένα μου φαινόταν κουφά αυτά, διότι εμείς εδώ στην Ελλάδα, όπως ξέρουν και οι παλιότεροι συνάδελφοι, εκείνη την περίοδο πλακωνόμαστε αν το μάστερ και το μετρίζει είναι μεταπτυχιακά ή ανήκουν στο πτυχίο, ποιος θα κάνουμε μέλη εδώ πέρα, και παλεύαμε όλοι μαζί για να δημιουργηθεί, για να λειτουργήσει ο νόμος 991 του 1979, ο οποίος ήταν που έλεγε για την άδεια άσκηση επαγγέλματος ψυχολόγου. Δεν ήταν σε αναστολή. Περνάμε λοιπόν τώρα εδώ σε διάφορες. Το 90 με το 98 θα πω μερικά πράγματα για το πλαίσιο το ευρωπαϊκό, για να καταλάβετε ύστερα και την ελληνική κατάσταση. Στο 90 με 98 δημιουργήθηκαν 2 ευρωπαϊκές επιτροπές. Η μία ήταν οι συναντήσεις των προέδρων της ΕΦΠΑ που γινόντουσαν 2 φορές το χρόνο και μαζευόμαστε εκεί για να κάνουμε και διαβουλεύσεις, τι είναι αυτό το πράγμα που θέλουμε να κάνουμε και για ποιο λόγο κτλ. Αλλά και να συλλεγούν πληροφορίες, τι γίνεται σε κάθε κράτος, ποια είναι, γιατί ήταν διάσπαρτα αυτά τα πράγματα. Αλλού υπήρχαν νόμοι, αλλού δεν υπήρχαν, αλλού διάφορα πράγματα. Γινόντουσαν ψυχολόγοι άνθρωποι που δεν είχαν σπουδές στην ψυχολογία, ήταν ένας αχταρμάς. Σε αυτές τις διαβουλεύσεις τώρα συμμετείχα ο υποφαινόμενος εδώ ως πρόεδρος τότε του ΣΕΠΣ. Παράλληλα είχε δημιουργηθεί μια ευρωπαϊκή ομάδα μελέτης για το Ευρωψή, η οποία αποτελείται από ακαδημαϊκούς
και ήταν να μελετήσει τα προγράμματα των πανεπιστημίων, να έρθουν σε μια συνοχή. Σε αυτή τη συνάντηση συμμετείχε εδώ από την Ελλάδα και ήταν δραστήριο μέλος και είχαν γίνει πολλές συναντήσεις εδώ και εδώ στην Αθήνα κτλ. Ο αείμνηστος καθηγητής κοινωνικής ψυχολογίας του ΕΚΠΑ, ο Δημήτρης Γιώργας. Τώρα, όλα αυτά τα χρόνια κατέληξαν με ένα πρόγραμμα το Λεωνάρντο Νταβίντσι που πήρε η ΕΦΠΑ από την Ευρώπη για να χρηματοδοτήσει την συγγραφή και τη μελέτη όλου του θέματος και δημιούργησε δύο πράγματα. Το ένα, το πλαίσιο, το έχουμε εδώ, όποιος θέλει μπορεί να το δει, των πανεπιστημιακών σπουδών για το Ευρωψή, πώς πρέπει να είναι, τι πρέπει να περιέχουν τα προγράμματα των πανεπιστημίων, και το δεύτερο, ο κανονισμός λειτουργίας του Ευρωψή, πώς θα χορηγείται και πώς θα γίνεται η απονομή του. Ξέχασα να πω ότι εκείνη την περίοδο ήταν στην Ευρώπη έντονο και υπάρχει ακόμα, αλλά τέλος πάντων ακόμα κολυσιεργούνται αυτά τα πράγματα, για το πώς θα μετακινούνται ελευθέρως οι άνθρωποι στην Ευρώπη ως επαγγελματίες. Για τα προϊόντα είχε γίνει το πώς θα μετακινούνται ελεύθερα. Αλλά οι άνθρωποι δεν μπορούν, ακόμα και σήμερα. Είχαν φτιάξει ορισμένες κοινοτικές οδηγίες για το πώς πρέπει να είναι το επάγγελμα και αυτό έγινε σε ορισμένα βασικά επαγγέλματα όπως του γιατρού, των μεών, της αρχιτεκτονικής, οι αρχιτέκτονες κτλ. Αλλά είδανε ότι οι κοινοτικές οδηγίες δεν ήταν εύχριστες, δεν ήταν καλές. Οπότε τι είπανε, κάθε κλάδος, κάθε επαγγελματικός κλάδος θα φτιάξει μόνος του τα κριτήριά του για να ομογενοποιήσει τις σπουδές και την πρακτική άσκηση και τέλος πάντων ό,τι χρειάζεται. Ας πούμε, αυτό ισχύει ακόμα και σήμερα. Τώρα, σαν συνέχεια αυτής της προετοιμασίας και της διαμόρφωσης αυτού του πλαισίου και των πανεπιστημιακών σπουδών και της πρακτικής άσκησης και του τρόπου χορήγησης του Ευρωψή, μπήκε σε εφαρμογή. Μπήκε σε εφαρμογή σε ορισμένα κράτη, μια πειραματική εφαρμογή που κράτησε αρκετά χρόνια, δηλαδή, για να μπουν σε ορισμένα και κεντροευρωπαϊκά και βόρεια και νότια κτλ. Για να δούνε τι αντίκτυπο έχει στους ανθρώπους κτλ. Οπότε το 2011 τέλειωσε η ιστορία και έγινε νόμιμο το Ευρωψή, ας πούμε, να χορηγηθεί σε όλη την Ευρώπη. Τότε ακριβώς και κάτω από την εμπνευσμένη εδώ θέση του αείμνηστου Δημήτριου Γιώργα, αρχίσαμε συζητήσεις εδώ για να δημιουργηθεί η Εθνική Επιτροπή Απονομής του Ευρωψή. Αυτή προηγουμένως από το 1993, εν ώψη των προηγούμενων συνεδρίων και τα λοιπά εδώ της ψυχολογίας που είχαμε κάνει, είχαμε συγκροτήσει την Εθνική Επιτροπή Ψυχολογίας, που αποτελείται από τον ΣΕΠΣ και από την ΕΛΨΕ, που είναι το Σωματείο των Ακαδημαϊκών. Και είχαμε συνομιλίες για διάφορα θέματα. Τότε, την περίοδο αυτή κράτησε 2 χρόνια. Γιατί κράτησε 2 χρόνια? Διότι ορισμένα πανεπιστήμια, και ειδικά θα τα πω εγώ, τα λέω ανοιχτά και γίνομαι κακός, η Πάντιος και ο τότε πρόεδρος εκεί του τμήματος, ο οποίος ήταν και πρόεδρος της ΕΛΨΕ, ήταν εντελώς αντίθετος. Έλεγε να πάτε να πείτε να διαλυθεί η ΕΦΠΑ. Ήταν τρομερές συγκρούσεις. Ευτυχώς όμως το κλίμα ήταν διαφορετικό. Ένας νέος πρόεδρος, ο οποίος εκλέχθηκε, ο καθηγητής Κλήμης Ναυρίδης, ήταν υπέρ και μετά από αλλεπάλληλες γενικές συνελεύσεις καταφέρανε η ΕΛΨΕ να υιοθετήσει και αυτή να μπει στην απονομή του Ευρωψή. Γιατί το Ευρωψή χρειάζεται και επαγγελματίες και ακαδημαϊκούς για να γίνεται.
Με το άλλο μου αυτή παρακολουθώ τις μεταφράσεις. Ναι, και για αυτή την ενέργεια, για αυτή τον αγώνα που έδωσε, τον κύριο Ναυρίδη τον τιμήσαμε με το να γίνει επίτιμο μέλος, ας πούμε, του συλλόγου μας. Τα χρόνια που κύλησαν, μέχρι το 24, υπήρχε μια αγαστή συνεργασία του ΣΕΠΣ και της ΕΛΨΕ. Λειτουργούσαν οι επιτροπές κάθε 13 εβδομάδες που λέει το αυτό και τα λοιπά και δόθηκαν 264 πιστοποιητικά σε ψυχολόγους, σε διάφορες. Όμως, το 2024 ήρθαμε σε ρήξη. Γιατί ήρθαμε σε ρήξη? Γιατί ακριβώς η ΕΛΨΕ απομακρύνθηκε από τα κριτήρια του Ευρωψή. Ήθελε να βάλει και αυτά που πρεσβεύει ακόμα και σήμερα, να βάλει τα διδακτορικά και τα μεταπτυχιακά, να τα βάλει ως εξειδίκευση. Ως ειδικότητα. Ναι, εξειδίκευση ιδιαίτερα. Τα διδακτορικά δεν έχουν πρακτική άσκηση. Και τα μεταπτυχιακά είναι βασική προϋπόθεση για την άσκηση του επαγγέλματος. Δεν είναι εξειδίκευση. Αυτό λοιπόν μας απομάκρυνε από το Ευρωψή. Συν και άλλα πράγματα, όπως ακριβώς το να κάνει νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, στο οποίο ο Σύλλογος είναι κάθετα αντίθετος σε αυτό. Για ποιο λόγο είναι κάθετα αντίθετος? Διότι δεν θέλει ο κλάδος να ποδηγετείται από τις εκάστοτες κυβερνήσεις. Ποιο είναι το παράδειγμα? Είναι πολύ απλό το παράδειγμα. Είναι τα επαγγελματικά δικαιώματα που δόθηκαν στα τριετή μπάτσελορ. Τα τριετή μπάτσελορ δεν έχουν κανένα επαγγελματικό δικαίωμα στις άλλες χώρες της Ευρώπης, ακόμα και στην Αγγλία, που είναι ο εφευρέτης των 3 ετών. Εδώ όμως δόθηκαν επαγγελματικά δικαιώματα. Αυτό, ο Σύλλογος, επειδή έχει αυτή την αυτονομία, παρόλο που είναι ο εγκεκριμένος από το κράτος, αλλά έχει και την αυτονομία του, μπορεί και διανθίζει το πράγμα. Και λέμε, παιδιά, μπορείτε να γίνετε μέλη του Συλλόγου και να έχετε πλήρη εικόνα εδώ του επαγγέλματος, μόνο εφόσον κάνετε και ένα μάστερ από πάνω. Κάνετε 4 χρόνια τουλάχιστον. Λοιπόν, αυτή την αυτονομία εμείς πιστεύουμε ότι είναι πολύ σπουδαία για τον κλάδο μας και γι' αυτό δεν θέλουμε άλλες επεμβάσεις κρατικές, γιατί εντάξει, άλλες μπορεί να είναι καλές, άλλες μπορεί να είναι κακές. Τότε ακριβώς, σε αυτή απάνω τη ρήξη, κάναμε 2 πράγματα. Το πρώτο ήταν ότι συστήσαμε νέα επιτροπή απονομής του Ευρωψή, με άλλους συναδέλφους που είναι εδώ παρόντες, ας πούμε, και από τα ιδιωτικά και από τα δημόσια πανεπιστήμια που είχαν ιδρυθεί εκείνη την εποχή. Όπως επίσης και θεσπίσαμε και το βραβείο Σοφίας Βερβελίδου για νέους ψυχολόγους, οι οποίοι πληρούν τα κριτήρια του Ευρωψή. Δηλαδή να έχουν τουλάχιστον 1.500 ώρες πρακτική άσκηση, πέραν των μεταπτυχιακών και των βασικών σπουδών στην ψυχολογία, με εποπτείες στην κλινική τους άσκηση κτλ. Σήμερα βρισκόμαστε σε αυτό το επίπεδο. Τώρα θέλω να πω επιτροχάδι, θα τα ακούσετε από τον αγαπητό Κόνη Άντωνη. Το Ευρωψή είναι μια πιστοποίηση, την οποία είναι το προήμιο για να γίνει και κρατικές λειτουργίες. Πώς θα γίνει αυτό? Μόνο όταν 5 κράτη ευρωπαϊκά υιοθετήσουν το πλαίσιο Ευρωψή και πούνε ότι εμείς αναγνωρίζουμε το Ευρωψή, οπότε μεταξύ αυτών των 5 κρατών μπορεί να υπάρχει η ελεύθερη μετακίνηση των επαγγελματιών, των ψυχολόγων στην προκειμένη περίπτωση. Που έχει τα κριτήρια επάρκειας στην ακαδημαϊκή εκπαίδευση και στην επαγγελματική κατάρτιση, δηλαδή πρακτική άσκηση και υποπτία. Απονέμεται σε ψυχολόγους που έχουν τουλάχιστον 5 έτη πανεπιστημιακής εκπαίδευσης στην ψυχολογία, 3 συν 2 με το σύστημα της Μπολόνια. Εμείς έχουμε 4 εδώ, συν 1, συν 2, άρα έχουμε και παραπάνω δηλαδή. Και 1 χρόνο πρακτική άσκηση υπό εποπτεία ψυχολόγου. Αυτό είναι πολύ βασικό. Είναι πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή, εδώ τα 5 χρόνια αυτά είναι στην ψυχολογία. Δεν είναι
να πάει να κάνει κανένας στην ιατρική, στα παιδαγωγικά ή ξέρω εγώ κάπου αλλού. Δεν έχει τέτοια. Πρέπει να είναι στην ψυχολογία και να έχει εποπτεία από ψυχολόγους. Γιατί τι γίνεται στην Ελλάδα σήμερα, μπορεί να κάνει εποπτεία από ψυχιάτρους, από διάφορους, ας πούμε, σε διάφορα δημόσια ιδρύματα, τα οποία δεν έχουν ψυχολόγους. Τώρα επιτροχάδιν θα τα πω αυτά. Και σε όσους απονέμεται το Ευρωψή μπορούν να γραφτούν στο Ευρωπαϊκό Μητρό, το οποίο είναι ανοιχτό και μπορεί να δει κανένας αν ο Παπαδάκης είναι Ευρωψή ή όχι. Είναι θελοντική η προσχώρηση εδώ, δεν είναι υποχρεωτική. Σέβεται όλους τους νόμους των ευρωπαϊκών κρατών. Δεν είναι ένας νόμος από πάνω. Γι' αυτό ακριβώς κάναμε πολλά χρόνια να δούμε ποια είναι τα κοινά κριτήρια όλων των κρατών. Η απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχει άδεια άσκηση επαγγέλματος στη χώρα του κάποιος και απευθύνεται βέβαια σε όλους τους επαγγελματίες και δεν είναι μόνο στα μέλη του ΣΕΠΣ ή στα μέλη της ΕΛΠΣΕ ή σε ξέρω ποιον άλλον σύλλογο. Εντάξει, τα είπαμε για τη μετακίνηση. Υπάρχουν κατευθύνσεις, κλινική, σχολική, εργασιακή, οργανωτική. Υπάρχει και ειδικό πιστοποιητικό που μπορεί να βγει, μια πιο εξειδικευμένη, τα οποία όμως τι έχουν να κάνουν με πάρα πολύ εργασία. 3 έτη υποπτευόμενης μεταπτυχιακής εργασίας, δηλαδή μετά τα πτυχία, να κάνει 3 έτη υποπτευόμενης εργασίας εδώ, που έχει να κάνει με την επαγγελματική κατάρτιση, πέραν των θεωρητικών σπουδών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.